Τι θα συμβεί στο σώμα σας αν τρώτε ένα κουταλάκι του τσαγιού μέλι καθημερινά? Τα πιο βασικά πράγματα που γνωρίζουμε για το μέλι είναι πως παράγεται από τις μέλισσες, είναι γλυκό και θρεπτικό και το λατρεύουν μικροί και μεγάλοι. Αυτά που ίσως όμως δεν γνωρίζετε είναι πως ένα και μόνο κουταλάκι του τσαγιού μέλι την ημέρα μπορεί να προσφέρει σημαντικά ωφέλη στον οργανισμό και το σώμα μας. Επιπλέον, είναι από τις ελάχιστες τροφές που τα θρεπτικά του συστατικά, όπως οι βιταμίνες και τα μέταλλα που περιέχει, έχουν την ικανότητα να κρατήσουν υγιές ένα σώμα και με απίστευτη φυσική ενέργεια. Το μέλι χρησιμοποιείται εδώ και πάρα πολλούς αιώνες για καλλυντικούς και θεραπευτικούς σκοπούς, ενώ αν διατηρηθεί σε ένα καλά κλεισμένο αεροστεγές δοχείο, δεν πρόκειται να χαλάσει ποτέ. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα ανακαλύψετε τι θα συμβεί στο σώμα σας αν τρώτε ένα κουταλάκι του τσαγιού μέλι καθημερινά, ποια είναι τα είδη του μελιού, πόσες θερμίδες και βιταμίνες περιέχει, ποια τα ωφέλη του στον οργανισμό μας και πώς να ξεχωρίσετε το καλό μέλι. Επιπλέον θα ανακαλύψετε πόσο μέλι μπορείτε να φάτε αν κάνετε δίαιτα, πώς μπορεί να βοηθήσει στην καρδιά, τον ύπνο, το βήχα, τη χολυστερόλη και τη μνήμη, αλλά και πώς θα απογειώσετε την υγεία σας με μέλι και κανέλα ή μέλι και σκόρδο. Αν φυσικά βλέπετε για πρώτη φορά βίντεο στις ρογμές, κάντε εγγραφή και πατήστε το κουδουνάκι για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα. Σύμφωνα με μία μελέτη του 2017 που θα βρείτε στο άρθρο μου, το μέλι χρησιμοποιείται όχι μόνο ως προϊόν διατροφής, αλλά και για την υγεία με χρήση του στην παραδοσιακή ιατρική και ως εναλλακτική θεραπεία για κλινικές καταστάσεις που κυμαίνονται από την επούλωση των πληγών μέχρι τη θεραπεία του καρκίνου. Η μελέτη συνεχίζει αναφέροντας πως τα στοιχεία από ζωγραφιές της λίδινης εποχής δείχνουν τη θεραπεία ασθενειών με το προϊόν μελισσών, δηλαδή το μέλι, που προήλθε από το 8000 π.Χ. Τα πιο βασικά είδη μελιού είναι το ανθόμελο, από πεύκο, από έλατο, φασκόμηλου ή λεβάντας, το μέλι ελάτης, ερίκης, το θυμαρίσιο, πορτοκαλιάς, το μέλι καστανιάς, ακακίας και ηλίανθου, ενώ από τα πιο σπάνια και δυσέβρετα είναι το μέλι ασφάκας από το αντίστοιχο φυτό. Ας ανακαλύψουμε λοιπόν μερικές από τις εκπληκτικές ιδιότητες του μελιού στην υγεία μας που τεκμηριώνονται μέσα από δεκάδες επιστημονικές μελέτες. Περιέχει πλήθος βιταμινών, μετάλλων και άλλων θρεπτικών συστατικών. Το μέλι είναι μία από τις σημαντικότερες πηγές βιταμινών, μετάλλων και αντιοξυδωτικών. Περιέχει βιταμίνες Β2, Β6, C, D και Ε, φωλικό οξύ, κάλιο, ασβέστιο, μαγνήσιο, σίδηρο και φόσφορο, νάτριο, σάκχαρα και αμινοξέα. Τα 100 γραμμάρια μέλι περιέχουν 304 θερμίδες, ενώ το ένα κουταλάκι του γλυκού περιέχει μόνο 21 θερμίδες. Βοηθά στην καλή λειτουργία της καρδιάς. Το μέλι είναι ένα εξαιρετικό τρόφιμο για την ενίσχυση της καρδιάς και την καλή λειτουργία της. Είναι μια πλούσια πηγή φενολών και άλλων αντιοξυδωτικών ενώσεων που έχουν συνδεθεί με μειωμένο κίνδυνο εμφάνισης καρδιακών παθήσεων. Μπορεί να βοηθήσει τις αρτηρίες στην καρδιά να διασταλούν, αυξάνοντας έτσι τη ροή του αίματος στην καρδιά σας. Βοηθάει επίσης στην πρόληψη του σχηματισμού θρόμβων αίματος, που μπορεί να οδηγήσει σε καρδιακές προσβολές και εγκεφαλικά επεισόδια, ενώ μπορεί να προστατεύσει από το οξυδωτικό στρες. Βοηθάει στη συγκέντρωση και τη βελτίωση της μνήμης. Έχετε παρατηρήσει πως δυσκολεύεστε να συγκεντρωθείτε ή έχετε προβλήματα με τη μνήμη σας? Μην ανησυχείτε καθόλου. Επειδή οι μελέτες δείχνουν ότι το μέλι μπορεί να βελτιώσει τη μορφολογία των εγκεφαλικών περιοχών που σχετίζονται με τη μνήμη και να μειώσει το οξυδωτικό στρες του εγκεφάλου. Μερικά μάλιστα στοιχεία δείχνουν ότι οι αντιοξυδωτικές και αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες του μελιού μπορούν να ωφελήσουν τον εγκέφαλο και να προστατεύσουν από εγκεφαλική βλάβη που προκλήθηκε από έκθεση σε μόλιβδο. Μία ανασκόπηση επίσης αναφέρει ότι το ακατέργαστο μέλι μπορεί να περιέχει συστατικά που βοηθούν στην καταπολέμηση της φλεγμονής στον υπόκαμπο, ένα μέρος δηλαδή του εγκεφάλου που σχετίζεται με τη μνήμη. Βοηθάει στη βελτίωση της χολυστερόλης. Τα υψηλά επίπεδα της κακής χολυστερόλης είναι ένας ισχυρός παράγοντας κινδύνου για καρδιακές παθήσεις. Αυτός ο τύπος χολυστερόλης παίζει επίσης σημαντικό ρόλο στην αρτηριοσκλήρωση και τη συσσόρευση λίπους στις αρτηρίες, που μπορεί να οδηγήσει σε καρδιακές προσβολές και εγκεφαλικά επεισόδια. Αρκετές μελέτες δείχνουν ότι το μέλι μπορεί να βελτιώσει τα επίπεδα χολυστερόλης, μειώνοντας τη συνολική και την κακή χολυστερόλη και αυξάνοντας σημαντικά την καλή χολυστερόλη. Είναι η καλύτερη επιλογή γλυκαντικού για το αδυνάτισμα. Αν βρίσκεστε σε περίοδο δίαιτας, ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι είναι η καλύτερη επιλογή
εισαγωγή σας για να ξεγελάσετε την επιθυμία σας για γλυκό. Το μέλι περιέχει μεν σάκχαρα, όμως σε αντίθεση με τη ραφιναρισμένη ζάχαρη, το μέλι περιέχει επίσης βιταμίνες και ανόργανα συστατικά και δεν θεωρείται πηγή κενών θερμίδων. Η κατανάλωση κοινής ζάχαρης είναι αδιάφορη θρεπτικά, μπορεί να προσθέσει σημαντικό βάρος και δεν περιέχει καθόλου βιταμίνες και μέταλλα. Το μέλι, σε αντίθεση, περιέχει θρεπτικές ουσίες που είναι απαραίτητες για τη διάλυση των λιπών και της χολυστερόλης, οπότε εξισορροπεί αυτό το αποτέλεσμα και είναι μια καλή πηγή θρεπτικών συστατικών. Βοηθάει στην καταστολή του βήχα. Ο βήχας είναι ένα συνηθισμένο πρόβλημα, ειδικά την εποχή των ιώσεων, των κρυολογημάτων και των λοιμώξεων του ανώτερου αναπνευστικού συστήματος. Αυτές οι λοιμώξεις μάλιστα μπορούν να επηρεάσουν τον ύπνο και την ποιότητα ζωής τόσο για τα παιδιά όσο και για τους γονείς. Επειδή λοιπόν τα κύρια φάρμακα για το βήχα δεν είναι πάντοτε αποτελεσματικά ή μπορεί να έχουν παρενέργειες, το μέλι μπορεί να είναι μια καλύτερη επιλογή και τα στοιχεία δείχνουν ότι είναι και ιδιαίτερα αποτελεσματικό. Βοηθάει σε καλύτερο και πιο ποιοτικό ύπνο. Ο ύπνος είναι μία από τις σημαντικότερες καθημερινές ανάγκες μας, επειδή αν δεν κοιμηθούμε αρκετά, δεν θα είναι μόνο η μειωμένη απόδοση στην ημέρα μας, αλλά ίσως μακροπρόθεσμα να βλάψουμε σοβαρά την υγεία μας. Υπάρχουν πολλές πιθανές θεραπείες για την αϊπνία, όμως η κατανάλωση μελιού είναι μία αρχαία και δοκιμασμένη μέθοδος που μας βοηθάει να κοιμηθούμε ήρεμα και να ξεκουραστούμε πραγματικά. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε πως οι πολιτισμοί παγκοσμίως έχουν τις δικές τους τελετουργίες ύπνου που περιλαμβάνουν μέλι. Στην Ευρώπη πίνουμε ζεστό γάλα και μέλι, ενώ οι λαοί στο Μεξικό απολαμβάνουν ζεστό τσάι χαμομηλιού με μέλι. Μια κουταλιά μελιού πριν από τον ύπνο προκαλεί το πάγκρεας να απελευθερώσει ινσουλίνη, η οποία με τη σειρά της στέλνει τριπτοφάνη στον εγκέφαλο και αυτό οδηγεί στη μετατροπή της σερωτονίνης σε μελατονίνη, βοηθώντας να χαλαρώσει το σώμα και να κοιμηθούμε ήρεμα. Υπάρχουν βέβαια και ορισμένοι εκπληκτικοί συνδυασμοί που θα απογειώσουν ακόμη περισσότερο την υγεία σας. Οι δύο πιο σημαντικοί είναι μέλι και σκόρδο και μέλι με κανέλα και ηλάνης. Το μέλι και σκόρδο με άδειο στομάχι μπορούν να καταναλωθούν για την καταπολέμηση φλεγμονής, για χρόνιες ασθένειες, για λοιμώξεις και για τον έλεγχο των υψηλών επιπέδων χολυστερίνης και αρτηριακής πίεσης. Ο συνδυασμός μελιού με σκόρδο μπορεί επίσης να βοηθήσει και σε πολλές άλλες παθήσεις που συνδέονται με το καρδιαγγειακό σύστημα και βοηθάει στη θεραπεία πεπτικών προβλημάτων, αναπνευστικών νόσων και μυκητιάσεων. Ο δεύτερος επίσης εξαιρετικός συνδυασμός είναι το μέλι με κανέλα και ηλάνης που βοηθάει στη μείωση της χολυστερόλης, στην καλή υγεία των αρτηριών, άρα στη σημαντική μείωση του κινδύνου εμφάνισης καρδιαγγειακών παθήσεων, στη χρόνια αρθρίτιδα, στους στομαχικούς πόνους, στο κρυολόγημα, τη γρίπη, αλλά και τη συνολική ενδυνάμωση του ανοσοποιητικού μας συστήματος. Αν τώρα αναρωτιέστε πώς να ξεχωρίσετε το καλό μέλι, ο πιο απλός τρόπος είναι να ελέγξετε πόσο ρευστό είναι κουνώντας το βάζο. Όσο πιο πηχτό και παχύρευστο είναι το μέλι, τόσο λιγότερη υγρασία περιέχει και τόσο καλύτερη είναι και η ποιότητά του. Επειδή γίνονται αρκετές νοθείες στο μέλι με σιρόπι ζάχαρης ή γλυκόζη, μπορείτε να πάρετε ένα ποτήρι με κρύο νερό και να βάλετε μέσα μία κουταλιά της σούπας μέλι. Η ζάχαρη και η γλυκόζη διαλύονται εύκολα στο νερό, οπότε αν το μέλι που αγοράσατε είναι νοθευμένο, θα διαλυθεί στο νερό, ενώ αντίθετα αν είναι αγνό, θα μείνει αυτούσιο στον πάτο του ποτηριού. Αν φυσικά υπάρχουν προβλήματα υγείας, αν λαμβάνετε φάρμακα ή αν βρίσκεστε σε πρόγραμμα απώλειας βάρους, πριν αρχίσετε να καταναλώνετε μέλι, είναι προτιμότερο να ρωτήσετε πρώτα το γιατρό ή το διαιτολόγο σας. Εσείς αλήθεια τρώτε μέλι και πόσο συχνά? Γνωρίζετε τα εκπληκτικά ωφέλη του μελιού στην υγεία μας και πόσο μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη παρόμοιων προβλημάτων? Αφήστε αν θέλετε το όπως πάντα σημαντικό σχόλιο σας παρακάτω. Σας ευχαριστώ θερμά που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μπορείτε να με vρίσκετε και στο blog μου rogmes.gr και παρακάτω θα βρείτε τους συνδέσμους για να πάρετε δωρεάν ηλεκτρονικά βιβλία για υγιεινή διατροφή, φυσική κατάσταση, ομορφιά και υγεία. Το μέλι είναι μια φυσική γλυκιά ουσία που παράγεται από τις μέλισσες που χρησιμοποιούν το νέκταρα από τα λουλούδια και αποτελεί έναν ακόμη διατροφικό θησαυρό που δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι. Σας εύχομαι καλό μήνα και να είστε πάντα καλά. Φιλιά πολλά!